πολύ δύσκολη κατάσταση. Από στιγμή σε στιγμή περιμένουμε και στις ΕΣ να ανοίξουν στρατόπεδο, κέντρα υποδοχής και φιλοξενίας προσφύγων. Εσείς ως Νέα Δημοκρατία τι λέτε στους κατοίκους των περιοχών αυτών που αντιδρούν στη δημιουργία αυτών? Καταρχάς, να βρουν τους φίλους που ψηφίσαν ΣΥΡΙΖΑ και να τους δίνουν τον λόγο. Πρώτον και κυριότερο. Γιατί εδώ ο ΣΥΡΙΖΑ τους έφερε. Άρα μην ζητάμε ευθύνη από τη Νέα Δημοκρατία και σε όποιους δεν αρέσουν τα κέντρα στις ΣΕΡΕΣ ή αλλού να θυμούνται. Ποιος γειτονάς ψήφισε ΣΥΡΙΖΑ να το ρωτήσουν. Γιατί την κυρία ψήφισε ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, όμως εδώ που φτάσουν τα πράγματα πρέπει να γίνουν κέντρα. Γιατί θα τους κάνουμε τους ανθρώπους. Εμείς δεν είμαστε βάρβαροι. Οι άνθρωποι αυτοί που έρχονται εδώ, όπως έρχονται, ασχέτως αν είναι πρόσφυγες ή παράνομοι, πρέπει να έχουν κάποιες σχετικά ανθρώπινες συνθήκες. Δεν πάει να κυκλοφορούν στους δρόμους έτσι, όπως βλέπουμε συνειδωμένοι εκεί, χωρίς να έχουν να φάνε, χωρίς να έχουν ιατρική περίθαλψη, χωρίς να έχουν τίποτα. Γιατί ήταν οι αγρότες 45 μέρες σχεδόν έξω στους δρόμους και τελικά δεν πήραν τίποτα στην ουσία και αποχώρησαν. Τι έχετε να τους πείτε? Ο αγώνας τους πήγε στράφη. Πρώτα απ' όλα πήραν κάποιες υποσχέσεις που θα υλοποιηθούν. Εντάξει, υποσχέσεις έχουν πάρει από το Γενάρη του 2017. Αλλά και εγώ, αν μου πείτε τη γνώμη μου, δεν νομίζω να υλοποιηθούν, γιατί και ο Τσίπρας δεν έχει τηρήσει καμία υπόσχεση που δώσει κανένα. Τι έχω να τους πω? Ξέρετε πόσοι αγρότες ψήφισαν ΣΥΡΙΖΑ? Πολλοί. Αυτοί θα πούνε ότι ξεγελάστε. Ό,τι ψηφίζεις παίρνεις. Αυτή είναι η απάντησή μου. Όχι, όχι. Η απάντησή μου πραγματική με τους αγρότες είναι ότι θα κάνουμε τα πάντα για να τους βοηθήσουμε. Τώρα μιλήσω με μεγάλη ειλικρίνεια. Ο πρωτογενής τομέας θα καταστραφεί αν περάσουν τα μέτρα. Η Νέα Δημοκρατία θα δώσει αγώνα και στη Βουλή και παντού και στην Ευρώπη για να εξηγήσουμε με αυτούς τους φορολογικούς τελεστές και αυτές τις ασφαλιστικές φορές δεν θα έχουμε ανταγωνιστικό πρωτογενή τομέα. Και η Νέα Δημοκρατία είναι απολύτως μαζί με τους αγρότες αυτή τη φορά στα που λένε. Δεν θα είναι βιώσιμη η αγροτική μας παραγωγή με αυτά τα μέτρα. Αυτή είναι η αλήθεια. Τώρα, εγώ θα επαναλάβω, δυστυχώς ψηφίσα ΣΥΡΙΖΑ. Ελπίζω να μην το ξανακάνουν τους ποτέ αυτό. Να καταλάβουν ότι τέτοια λάθη δεν πρέπει να τα κάνεις για τα παιδιά σου και για τα εγγόνια σου. Είναι κρίμα να καταστρέφεις τον εαυτό σου ψηφίζοντας αυτούς τους ανίκανους ανθρώπους. Γιατί υπόσχονται σε όλους τα πάντα, εμείς δεν υποσχεθούμε τα πάντα. Θα πούμε όμως ότι οι φορολογικοί τελεστές θα επιστρέψουν εκεί που ήταν η Σαμαρά.